Τι είναι ο πόνος? Ο πόνος από μόνος του είναι ήδη μια μεγάλη επιστήμη. Πλέον θεωρούμε ότι ο πόνος είναι κάτι πολυπαραγοντικό. Δηλαδή δεν οφείλεται στην παλιά αντίληψη ότι πόνος σημαίνει υπάρχει κάποια βλάβη. Ο πόνος κατατάσσεται σαν προστατευτικός μηχανισμός του σώματος μας, του νευρικού συστήματος, που μπορεί να σε προειδοποιεί ότι είτε έχεις βλάβη, είτε πιθανόν να πάθεις βλάβη. Άρα σε προστατεύει να σταματήσεις να κάνεις είτε μια δραστηριότητα ή να είσαι σε κάποιες συνθήκες που μπορεί να βλάψουν το σώμα. Πάντα όμως σκεφτόμαστε ότι ο πόνος είναι καθαρά υποκειμενικός. Δεν μπορεί να εξεταστεί αντικειμενικά ούτε με κάποιο μηχάνημα ούτε με κλινικές δοκιμασίες. Είναι το τι αισθάνεται ο ασθενής. Ο πόνος δεν είναι μόνο σωματική βλάβη. Είναι κάποιοι παράγοντες, ακόμα και το στρες επηρεάζει οι συνθήκες, η εμπειρία του ατόμου. Παράδειγμα, αν έκαμε κάτι στο παρελθόν που σε πόνεσε, αν δεις το ίδιο ερέθισμα ξανά,